λαμπές του Αλλάχ και σκοτεινές οι ψυχές των ανθρώπων. Πικραμένα λένε τώρα σε τα παιδιά και ένας νέος από ζωή και γενιά βασιλική αγρικάει το μυρολόι και τραβάει κατακή. Τον κοιτάει δεν του είναι με ματιά λυπητερή κι ορκός τον Αλλάχ τους δίνει πως θα αλλάξουν οι καιροί. Σαν ακούσαν οι αρχόντοι του παιδιού την αφοδιά, ξεκινάν με λικούδοντι και με λιονταριού προβιά απ' τον Τίγρη στον Εφράτη κι απ' τη γη στον ουρανό κυνηγάν τον Αποστάτη να τον πιάσουν ζωντανό. Πέφτουν πάνω του τα στήθη σαν ακράτητα σκυλιά και τον πάνε στο χαλί να του βάλει τη δουλειά. Μαύρο μέλι, μαύρο γάλα είχε εκείνο το πρωί πριν αφήσεις την κρέμαλα τη στερνή του την πνοή. Με δυο γέρικες καμπύλες με ένα κόκκινο φαρί στου παραδείσου τις φίλες ο προφήτης Καρτερή πάνε τώρα χέρι-χέρι κι είναι γύρω συννεφιά μα της Δαμασκού τα αστέρι τους κρατούσε στην τροφιά. Σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο βλέπουν μπρος τους τον Αλλάχ που απ' τον ψηλό του θρόνο λέει στον άμυαλο σε βάχ. Νικημένο μου ξεφτέρι δεν αλλάζουν οι καιροί με φωτιά και με μαχαίρι πάντα ο κόσμος προχωρεί. Καληνύχτα Κεμάλ. Αυτός ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Μπράβο, μπράβο. Καληνύχτα λοιπόν. Βλέπω σωρούς πεφτάστερα να σας λυκνίζουν τα όνειρα. Μα εγώ κρατώ στα δάχτυλά μου τη μουσική για μια καλύτερη μέρα. Οι ταξιδιώτες των Ινδιών ξέρουνε περισσότερα να σας πούν από τους Βυζαντινούς χρονογράφους. Ο άνθρωπος κατά το ρούν της μυστηριώδους ζωής του κατέλειπεν εις τους απογόνους του δείγματα πολλαπλά και αντάξια της αθανάτου καταγωγής του. Όπως επίσης κατέλειπεν ίχνη των ερειπίων, του λυκαυγούς χιονοστιβάδας ουρανίων ερπετών, χαρταετούς αδάμαντας και βλέμματα ιακίνθων.
ενώ μέσω αναστεναγμών, δακρύων, πίνης, ημωγών και τέφρας, υπογείων φρεάτων. Πόσο πολύ σε αγάπησα, εγώ μονάχα το ξέρω. Εγώ, που κάποτε σε άγγιξα με τα μάτια της πουλιας και με τη χέτη του φεγγαριού σε αγκάλιασα και χορέψαμε μες στους καλοκαιριάτικους κάμπους πάνω στη θερισμένη καλαμιά και φάγαμε μαζί το κομμένο τριφύλι. Μαύρη μεγάλη θάλασσα με τόσα βότσαλα τριγύρω στο λαιμό, τόσα χρωματιστά πετράδια στα μαλλιά σου. Ένα καράβι μπαίνει στο γυαλό, ένα μαγκανοπήγαδο σκουριασμένο βογγάει, μια τούφα γαλανός καπνός μέσα στο τριανταφυλλί του ορίζοντα. Ίδιος με τη φτερούγα του γερανού που σπεράζει, στρατιές χελιδονιών περιμένουν να μπουν στους αντριωμένους το καρδούτσες. Μπράτσα σηκώνονται γυμνά με χαραγμένες άγγελες στη μασχάλη. Μπερδεύονται καρδιές παιδιών με το κελάιδημα του κουνέντε. Μέλισσες μπαινοβγαίνουνε μες στα ρουθούνια των αγελάδων. Μαντήλια καλαματιανά κυματίζουνε και μια καμπάνα μακρινή βάφει τον ουρανό με λουλάκι, σαν τη φωνή κάποιου σήμαντρου που ταξιδεύει μέσα στα στέγια. Χρόνια και χρόνια πάλεψα με το μελάνι και το σφυρί, βασανισμένη καρδιά μου, με το χρυσάφι και τη φωτιά, για να σου κάνω ένα κέντημα, ένα ζουμπούλι πορτοκαλιάς, μια ανθισμένη κηδονιά να σε παρηγορήσω. Εγώ, που κάποτε σε άγγιξα με τα μάτια της πουλιας και με τη χέτη του φεγγαριού σε αγκάλιασα και χορέψαμε μες στους καλοκαιριάτικους κάμπους πάνω στη θερισμένη καλαμιά και φάγαμε μαζί το κομμένο τριφύλι. Μαύρη μεγάλη μοναξιά με τόσα βότσαλα τριγύρω στο λαιμό, τόσα χρωματιστά πετράδια στα μαλλιά σου. Μπράβο.